πρωτοβουλία του Δήμου, του Athens πόλης, για να ομορφύνουμε αισθητικά την πόλη, ζωγραφίζοντας τους καλωδιοκατανεμητές. Και νομίζω ότι είναι σημαντικό εθελοντικά ο κάθε πολίτης να προσφέρει στο αντικείμενό του ό,τι μπορεί για να αλλάξουμε την καθημερινότητά μας. Ήταν μια χαρά μεγάλη για μας που κυκλοφορούμε και δουλεύουμε στην πόλη, να αλλάζει χρώμα η πόλη μας. Δεύτερον, εύχομαι ολόψυχα όλοι οι πολίτες αυτής της πόλης να τα σεβαστούν τα έργα αυτά και να μην τα βανδαλίσουν.